Χωριά της εκεί πέρα. Ήταν δύο γείτονες, λέει, εκεί σε ένα χωριό εκεί πέρα. Χωριά, τα Τρίκαλα, πάνω στον πενιό εκεί πέρα, ψαρεύανε. Βγαίνανε και οι δύο με τα ίδια καλάμια, με τα ίδια πράγματα. Πήγαινε ψάρευε ένας από τη μία όχθη, τα πιάνε όλα τα ψάρια, άλλος τίποτα από την άλλη. Ξαναλάζαν όχθη, ξανά έπιανε ένας, ο άλλος δεν έπιανε. Του λέει: εσύ τα ίδια πράγματα έχουμε. Γιατί πιάνεις, λέει. Α, λέει, εγώ είναι θέμα τύχης, λέει. Δηλαδή, λέει, τι κάνεις, λέει. Εγώ κάθε πρωί, λέει, σκόνομαι, λέει, κοιτάω. Πάω στο βρακί και κοιτάω κατά πού θα πάει. Το πουλί μου. Άμα πάει αριστερά, πάω στην αριστερή την όχθη. Αν πάω η δεξιά, πάω στη δεξιά την όχθη. Και άμα είναι όρθιο, θα πάω για ψάρεμε, ρε. Θα σώσει. Πάνε λοιπόν σε ένα ζωολογικό κήπο, ένα ζευγάρι παντρεμένο και περνώντας μπροστά από τα κλουβιά, με τα θηρία, βλέπουν λοιπόν ένα ζευγάρι λιονταριών που είναι σε ερωτική συνάντηση. Λέει ο άντρας, πόση ώρα, λέει, διαρκεί η ερωτική πράξη τα λιοντάρια, λέει. Λέει πάνω από μισή ώρα, λέει ο φύλακας. Λέει η γυναίκα, να ακούσαν τον Άκη. Ο σύζυγος δεν δίνει σημασία, πάμε παρακάτω στα άλλα ζώα. Φτάνει στου ελέφαντες, λέει πόση ώρα διαρκεί, λέει, στον ελέφαντα, λέει. Λέει τουλάχιστον μια ώρα ο ελέφαντας. Κοιτάει η σύζυγος, τα ακούσαν τον Άκη. Φτάνει στα ελάφια, αχ τι ωραία ελάφια, λέει. Η γυναίκα, πόσο, λέει, στα ελάφια πάει. Τα ελάφια, λέει, κυρία μου, είναι ένα είδος εξευγενισμένο. Και η ερωτική πράξη δεν διαρκεί παρά πάνω από 2 με 3 λεπτά. Τα άκουσες, Γεωργία? Λέει ο Αντωνάκης. Εγώ το άκουσα, Αντωνάκη. Το κέρατο το είδες όμως, Αντωνάκη? Λέει. Η Αντωνία.